Λουόμενοι απολαμβάνουν το μπάνιο τους στην παραλία του Καρτερού με φόντο αυτές τις απαράδεκτες εικόνες, οι οποίες δεν τιμούν τον πολιτισμό μας. Μόνο ο τουρισμός που βλέπω και παίρνει φωτογραφίες, ντρέπομαι ο ίδιος. Ο Δήμος θέλει να στείλει να τα πάρουν. Τίποτα άλλο. Μιλάμε για καλάμια, μιλάμε για πάνω. Σαβούρα. Μαζέψαν όλα και όλα, τα αφήσαν τώρα 3 μήνες εδώ. Οι ίδιοι δεν περνάνε, δεν τα βλέπουν. Είναι ντροπή. Ντροπή για μας. Εμείς έχουμε ζήσει στο εξωτερικό και αυτά τα ρεζιλίκια δεν τα κάνουμε. Απλούστατα να μην σκέφτονται μόνο το κονόμι τους. Να διαθέτουν και χρήμα για καθαριότητα και ό,τι ανάγκη υπάρχει στη φύση. Έχει καταρριφθεί το μέρος. Είναι μια παράδεκτη κατάσταση. Εγώ ντρέπομαι που το βλέπω αυτό το χάλι, αυτή την πανέμορφη παραλία που πάει το μισό Ηράκλειο πάει εκεί. Καλάμια, μπάζα και σκουπίδια, μια ανάσα από την παραλία και δίπλα από το πρώην ξενία, με λουόμενους να διαμαρτύρονται. Τα μπάζα τα βγάλανε από την παραλία με τις φουρτούνες που ήρθανε, τα πήγε ο φορτωτής, τα πέρα, τα άφησε εκεί πέρα πάνω, σωρός. Δεν είναι θέαμα αυτό. Πόσο καιρό είναι αυτή η κατάσταση? Από το Μάη. Εμείς έπρεπε να ντρεπόμαστε για αυτά τα χάλια. Έτσι δεν είναι? Ο τουρίστας που έρχεται και βλέπει αυτά τα αυτά μας κάνει ρεζίλιστη εκεί που πάει στην πατρίδα του. Όπως υποστηρίζουν κάτοικοι της περιοχής, πριν αρκετούς μήνες καθαρίστηκε η παραλία από καλάμια και φερτά υλικά, τα οποία αντί να απομακρυνθούν, συγκεντρώθηκαν στα επίμαχα σημεία, όπου ορισμένοι λουόμενοι εναποθέτουν κάθε λογή σκουπίδια. Όταν έκανε τη μεγάλη κακοκαιρία, τέλος πάντων, και κατέβασε ο ποταμός πολλά καλάμια στον Καρτερό, αυτά απλωθήκαν σε όλη την παραλία. Καλώς κάνανε και βάλανε μηχάνημα και τα μάζεψε καλάμια και ό,τι άλλα φερτά είχε φέρει ο ποταμός. Τα κάνανε 2 μεγάλους ορούς κάτω από το ξενία, μαζί με χώματα, μπάζα, σκουπίδια, καλάμια, ό,τι είχε τέλος πάντων η παραλία. 2 μεγάλους ορούς και τους αφήσανε εκεί. Ο δρόμος τον έχει πάρει το νερό και είναι βορβαδισμένος, δεν περνάει μεγάλο αμάξι. Την ανάγκη να καθαριστεί άμεσα η περιοχή ζητούν από τους αρμόδιους, δημότες και λουόμενοι.